Σε ξύπνησα. Σε ξύπνησα που είχες αράξει. Έλα μωρέ κοριτσάκι μου εσύ, που θες ναζάκια. Τι είναι βρε? Η Λίζα ψόφισε. Καπούτ. Λίζα. Κοίτα, κοιμάται. Λίζα. Ω, ναι, το κορίτσι μου. Τι ωραία κυλίτσα είναι αυτή. Τι ωραία λεμουλάκι είναι αυτά. Έλα, ναι, να σου ξύσω το λαιμό. Να σου ξύσω το λαιμό. Μ' αρέσει που το σηκώνει το κεφαλάκι του. Τελείως, ξέρει. Τι είναι, Λίζα? Α, να κάτσω να κοιμηθώ κι εγώ εδώ μαζί σου. Α, τι ωραία. Τι ωραία που είναι. Ζουζούνα. Ζουζούνα μου, ζουζούνα μου, ζουζούνα μου. Τι καλό σκυλάκι είσαι εσύ. Έλα να σε χαϊδέψω. Να σε χαϊδέψω, ναι. Ναι, σήκω να σου χαϊδέψω το λεμουδάκι. Τώρα που φεύγω σηκώνεσαι. Για σήκω να δούμε αν θα μ' αγριέψεις. Γιατί δάγκωσες? Γιατί δάγκωσες?